Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για σήμερα που μας έχετε εδώ να ακουστεί έτσι λίγο η φωνή των γονιών για όλα αυτά που συμβαίνουν. Είναι σημαντικό αυτό, γιατί ενώ γνωρίζουμε ότι υπάρχουν κενά και σε άλλα σχολεία, δεν έχουμε πολλές αντιδράσεις και κοινοποίηση του ζητήματος από συλλόγους γονέων ή από αντίστοιχα από τα σχολεία. Στο δικό σας το σχολείο παίρνετε την κατάσταση στα χέρια σας. Τι ακριβώς συμβαίνει? Θα μιλήσω αρχικά για τα σχολεία, γενικά για τα σχολεία του Δήμου Δυτικής Λέσβου. Θεωρώ ότι υπάρχουν πολλά κενά. Mm-hmm. Δεν είναι μόνο το δικό μας σχολείο, ίσως το δικό μας να έχει τα περισσότερα. Έχουν ήδη ξεκινήσει κάποιες επεμβάσεις των συλλόγων γονέων και από τα υπόλοιπα σχολεία, mm-hmm. αλλά δεν ξέρω αν έχουν ακουστεί. Mm-hmm. Αν έχουν ακουστεί παραπέρα. Στο δικό μας το σχολείο, που θεωρώ ότι είναι και το μεγαλύτερο του Δήμου μας, υπάρχουν πάρα πολλά κενά. Όπως είπατε, φιλόλογος, φυσικός ήρθε την προηγούμενη εβδομάδα, ναι, αφού έγινε το αίτημά μας κτλ. Mm-hmm. Όμως παρόλα αυτά οι ώρες που έχουν χαθεί είναι αναρρύθμιτες. Ναι, και κυρίως σε φιλόλογο, δηλαδή σήμερα υπάρχουν παιδιά που από την αρχή της σχολικής χρονιάς δεν έχουν κάνει φιλολογικά μαθήματα. Φυσικά υπάρχουν και αρκετά τμήματα, ειδικά της τρίτης γυμνασίου, ναι, τα οποία μπορεί ας πούμε από αρχαία, ναι, να ξεκίνησαν να κάνουν την προηγούμενη εβδομάδα, και αυτό όχι λόγω του ότι βρέθηκε εκπαιδευτικός, αλλά ναι, λόγω του ότι μοιράστηκαν οι ώρες των φιλολόγων. Δηλαδή το πρόβλημα το οποίο καλείται να αντιμετωπίσει και πρέπει να αντιμετωπίσει η κυβέρνηση και η κάθε κυβέρνηση, δεν μιλάμε τώρα για τους συγκεκριμένους, ναι, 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 αυτό προχωράει και γίνεται ένα μαζικό πρόβλημα για όλο το σχολείο. Δηλαδή, αντί για να μας θέλουν καθηγητή, ναι, θα πρέπει όλα τα παιδιά να μείνουν ημιμαθή. Μάλιστα. Μειώνονται δηλαδή οι ώρες αλωνών μαθημάτων. Ακριβώς. Για να καλύψουν κάποιες από τις ώρες των καθηγητών κάποιες που δεν υπάρχουν. Κάποιες από τις ώρες, ακριβώς, ακριβώς. Άρα ανοίγουμε άλλο κεφάλαιο ελλείψεων για να μισοκαλύψουμε τα κενά, ακριβώς, που υπάρχουν. Υπάρχει μια μετακύληση του προβλήματος, όπου θα είναι γενικότερη και δέκτες όλου αυτού του προβλήματος τελικά είναι τα παιδιά μας. Είναι μας τα παιδιά, ναι. Τα παιδιά τα οποία δεν λαμβάνουν τις γνώσεις και την παιδεία που θα έπρεπε. Ναι. Έχετε απευθυνθεί στη δευτεροβάθμια διεύθυνση. Είπατε ότι έχετε κάνει κάποιες επεμβάσεις. Πού έχουν γίνει και τι απαντήσεις έχετε πάρει? Έχουμε μιλήσει ήδη πρώτα απ' όλα με τη διεύθυνση του σχολείου μας, όπου δηλώνει τα κενά όπως θα έπρεπε, ναι, και από εκεί και έπειτα η δευτεροβάθμια και εκείνη με τη σειρά της. Αυτό το προωθεί. Ναι. Το θέμα είναι όμως ότι μένουμε εκεί. Ναι. Δεν καλύπτονται. Έγινε και η δεύτερος κύκλος αναπληρωτών, η τοποθέτησή τους. Έγινε ο δεύτερος κύκλος, ολοκληρώθηκε. Υποτίθεται ότι ο τρίτος κύκλος αρχικά θα έπρεπε ήδη να έχει ξεκινήσει. Ναι. Πάμε από Παρασκευή σε Παρασκευή. Ναι. Δεν ξέρω πόσες Παρασκευές θα περάσουν και αν θα πάμε στο 2024 για να δούμε τις νέες ειδικότητες να καταφθάνουν στο σχολείο μας. Και φυσικά και τα μαθήματα και των θρησκευτικών και των καλλιτεχνικών μπορεί να θεωρούνται δευτερεύοντα, αλλά είναι αυτά ουσιαστικά για φυσικά τα παιδιά. Φυσικά και είναι. Αλλά εκεί έχουμε καταλήξει να μην μιλάμε για αυτές τις πολύ σημαντικές ειδικότητες, γιατί μας λείπουν ακόμη σημαντικότερες, ο φιλόλογος και ο φυσικός. Ένας φιλόλογος δηλαδή λείπει από το... με ένα φιλόλογο και ένα φυσικό. Ένας φιλόλογος με όλες του τις ώρες στο σχολείο. Με όλες του τις ώρες. Δικό μας. Ακριβώς, ακριβώς. Πολύ σωστά το τοποθετείτε, γιατί έχουμε ακούσει και τις καταγγελίες από την ΕΛΜΕ για το τυραμόλας που γίνονται οι αναπληρωτές, με μία ώρα εδώ, μία ώρα εκεί, και ουσιαστικά δεν καλύπτονται οι απαιτήσεις. Είναι πολύ δύσκολο από την πλευρά και των καθηγητών και των, ναι, αναπληρωτών και των μονίμων. Δηλαδή, ναι, το πρόβλημα είναι, νομίζω ότι αφορά πλέον όλους. Ναι. Όλους. Και οι μόνιμοι καθηγητές καλούνται πολλές φορές να κάνουν ώρες υπεράριθμες από αυτές που αντιστοιχούν στην ειδικότητά τους για να καλύψουν κάποια κενά. Ναι. Οι γονείς πρέπει να βρίσκουμε τρόπους τι θα κάνουμε με τα παιδιά, τι θα κάνουμε με τις γραμματικές γνώσεις τους, ειδικά σε αυτά τα μαθήματα τα οποία θα τα χρειαστούν. Mm-hmm. Τα παιδιά τώρα της γάμα γυμνασίου πρέπει να έχουν καλύψει ένα κύκλο γνώσεων για να περάσουν μετά στο λύκειο. Ναι. Πώς θα γίνει αυτό? Ναι, με βασικά κενά που άμα δεν καλυφθούν τις ώρες που πρέπει να καλυφθούν, υπάρχει πρόβλημα. Νομίζω ότι αυτό όλο το πρόβλημα, δηλαδή κάθε χρόνο έχουμε τα ίδια και τα ίδια. Ναι. Οι ώρες που απαιτούνται για την εκμάθηση του κάθε μαθήματος σε όλα τα σχολεία και ο αριθμός των μαθητών και των τμήματων είναι λίγο πολύ γνωστά. Ναι. Δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να φτάνουμε κάθε χρονιά, αλλά φέτος νομίζω ότι ένα περισσότερο στα Χριστούγεννα για να καλύψουμε τα μαθήματα των παιδιών. Ναι. Την έναρξη των μαθημάτων ουσιαστικά. Ναι.
προσπαθείτε να ενεργοποιήσετε και τους συλλόγους άλλων σχολείων. Βεβαίως, έχουμε ήδη ξεκινήσει να ερχόμαστε σε επικοινωνία με κάποια σχολεία. Θεωρούμε ότι το πρόβλημα αυτό είναι συλλογικό mm-hmm. και όχι μόνο για το Δήμο Δυτικής Λέσβου, για ολόκληρο το νησί και νομίζω και πανελληνίως θα έλεγα. Ναι. Ποιες είναι οι κινήσεις που θα θέλετε να κάνετε ή αν έχετε σκεφτεί αν θα προχωρήσετε σε κάτι περαιτέρω πέραν της επιστολής αυτής την οποία κοινοποιήσατε παντού? Πρώτα απ' όλα, βεβαίως, αυτή η επιστολή όπως σας είπα έχει κοινοποιηθεί ήδη παντού. Θέλουμε λίγο να δούμε σαν σύλλογος εμείς από εδώ εάν μπορούμε να συνομιλήσουμε και με τα υπόλοιπα σχολεία ναι. και όλοι μαζί να βρούμε λύσεις, mm-hmm. να βρούμε πρώτα απ' όλα να συνομιλήσουμε και να εκθέσει ο καθένας το τι ενέργειες θα θέλαμε να κάνουμε ναι. για τα παιδιά μας. Όλα γίνονται προς όφελος των παιδιών και αυτό. Των μαθημάτων. Αυτό. Όχι γιατί είμαστε ενάντια στην κυβέρνηση, όχι γιατί υπάρχει κάποιος απότερος σκοπός. Ναι. Σκοπός μας είναι οι γνώσεις των παιδιών μας. Ναι. Και κάθε χρόνο συναντάμε το πρόβλημα αυτό. Υπάρχει διαφορετική αντιμετώπιση στο Υπουργείο. Διαφορετικά καταγράφουν τα κενά. Άλλα κενά βλέπουμε εμείς στα σχολεία, άλλα έχουν στις λίστες τους στο Υπουργείο, μια εντελώς στρεβλή εικόνα, και αυτό θα πρέπει να σταματήσει. Και για να μην βάλω και για τις συνεχείς συνταξιοδοτήσεις εκατοντάδων εκπαιδευτικών κάθε χρόνο που δεν καλύπτονται οι μόνιμες θέσεις εκπαιδευτικών, δημιουργώντας νέα προβλήματα και νέα κενά. Πόσα παιδιά έχει το γυμνάσιο της Καλονής? Είναι φέτος μεγαλύτερα. Απαριθμεί 180 παιδιά. 180 παιδιά, μάλιστα. Ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, θα είμαστε σε επικοινωνία, να ευχηθούμε ό,τι καλύτερο και θα είμαστε κι εμείς δίπλα σας έτσι να παρακολουθούμε το θέμα που επαναλαμβάνω δεν αφορά μόνο το δικό σας σχολείο αλλά είναι χλιαρές οι αντιδράσεις έτσι από άλλες περιοχές. Ελπίζω να γίνουμε εμείς η φωνή για όλους. Μακάρι. Και να ακουστούμε μαζικά και πραγματικά να υπάρξει μια λύση, όχι απλά να έτσι, ακουστούμε, έτσι, να υπάρξει λύση.